Κυρίες και κύριοι, βλέπουμε εδώ πέρα το θρυλικό Mate Yamaha V50. Εδώ. Εδώ και το δεύτερο. Και τώρα θα κάνουμε μια ηγετική βόλτα στο Καταράχι. Πήρε μπρος, παιδιά, με τη μία. Έτσι, εντάξει. Βάζουμε μπρος και το άλλο το εργαλείο. Και η βόλτα ξεκινάει. Να δούμε τι εργαλεία είναι. Φύγαμε. Εδώ ξεκινάμε και βλέπουμε με πρώτη πάει πολύ καλά στο κομματόδρομο. Κάνει τα 20 άνετα όπως το κάνουμε. Λίγο καπινούρα γιατί το άλλο είναι μπουκωμένο ακόμα. Τώρα το ξεκινάνε οι βόλτες του για φέτος. Θέλουμε να δούμε και πόσο πιάνει και στην ευθεία. Θα τα δούμε όλα, κυρίες και κύριοι. Να το ανοίγουμε, κυρίες και κύριοι. Άνοιξε, χέλι. Ο άλλος πάει χέλι. Πήρε τη στροφή. Άνοιγμα, κυρίες και κύριοι, φοβερό άνοιγμα. Και ναι, το τρώει. Ναι, άντε γεια, κυρίες και κύριοι, άντε γεια. Άντε γεια, εδώ έφυγαμε. Το κοντέρ γράφει ασταμάτητα. Παίρνουμε τη στροφή, αλλά Βαλεντίνο Ρώση. Εδώ, κυρίες και κύριοι, βλέπουμε και τον άλλο από πίσω που έρχεται. Και σταματάει για λίγο η λήψη για να αφήσουμε κάτι. Ηγετικό. Σταματήσαμε για λίγο. Να το δω το εργαλείο. Να το σταμάτησε για λίγο. Τώρα θα τα βάλουμε και τα δύο, θα τα στήσουμε. Με πρώτη ξεκινάμε και οι δύο οι αντίπαλοι. Βέβαια είναι τα ίδια μηχανάκια. Όπα, ηρέμεις μαλάκα. Άντε γεια. Μετασύσαμε και σε κύριοι και προπορεύομαστε. Και με ένα χέρι πάντα. Εδώ βλέπουμε κάποιες στοιχείες που κάνουν βόλτα. Εδώ είναι η στροφή. Παίρνουμε τις στροφές πάρα πολύ επαγγελματικά, κυρίες και κύριοι. Ποιος δρώσει και μαλακίες. Και εδώ, έχουμε προσφέραση. Έχουμε προσφέραση. Γέλη. Κυρίες και κύριοι, προπορεύεται. Να κλείνει. Γράφτε και εγώ γέλη. Προπορεύεται, κυρίες και κύριοι, προπορεύεται. Κοιτάξτε πως πάει το εργαλείο. Έχουμε τερματίσει τα κοντέρ, κυρίες και κύριοι. Θεαματικό. Έχουμε τερματίσει τα κοντέρ. Είμαστε στο Καταράχι και έχουμε τρελαθεί, μιλάμε, φύγαμε. Δεν πέρασε ο άλλος. Δεν πάει. Πιάνουμε την Καταραχή, κυρίες και κύριοι. Πραγματικό άνοιγμα, νάτος. Έρχεται την εσωτερική. Έρχονται τα μέλη, κυρίες και κύριοι. Νάτος. Και κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στη βάση, κυρίες και κύριοι. Παίρνουμε και τη στροφή μας. Οπ, νάτος. Αυτό δεν το ξέρω αν το έγραψε η κάμερα. Και είμαστε ηγέτες. Παρκάρουμε και τα δύο τα εργαλεία. Νάτος. Και αυτό ήταν τα Tao Mate, κυρίες και κύριοι. Πολύ φοβερά μηχανάκια. Τερματίσανε με 60 χιλιόμετρα και τα δύο.
Bye bye.